κίνησης, φέρνει και την μπάλα μέσα, η οποία φτάνει εδώ στο παρτόν, διώχνει την κουμάνα, Λαμπάν, κάνει το σουτ, πολύ καλό στο δοκάρι και έξω. Να η πρώτη μεγάλη φάση στο παιχνίδι στο 7ο λεπτό. Η κουμάνα για τον Αλονεύτη δεν πρόλαβε, σε πρώτο χρόνο, σε δεύτερο θα κάνει την παλιά πίσω, δεύτερο δοκάρι και παλιά και γκολ από τον Ζλόκα. 1-0 στο 23ο λεπτό. Πάει προς το μέρος του Καϊάφας, γίνεται λάθος από τον Δέλα, Καφού το εκμεταλλεύεται, φεύγει μπροστά, μεγάλη ευκαιρία για την Ομόνια για το 2-0, Καφού το κάνει. 2-0 για την Ομόνια στο 35ο λεπτό, σφάλμα από τον Δέλα. Ο Λεϊβακαμπέση περίμενε, έχει γίνει η εσωτερική αλλαγή που έλεγα πριν, έχει έρθει λίγο πιο αριστερά, γίνεται παλιά τώρα για τον Οκά, δεν υπάρχει offside, μεγάλη ευκαιρία για το 3-0 που γίνεται διαστάσεις τριάμβου για την Ομόνια, 3-0 στο 40ο λεπτό. Απίστευτη εξέλιξη στο παιχνίδι, 3-0. Τελεί ο Αλονεύτης. Κεφαλιά το πλέτς, μεγάλη απόκριση και γκολ. Ο Ζλόκα δεύτερο τέρμα και η Ομόνια φτάνει στο 4-0. Ονειρεμένο ξεκίνημα και στο δεύτερο ημίχρονο, νομίζω ότι αυτό το γκολ πλέον ξεκαθαρίζει και το ποια ομάδα θα πάρει απόψε την νίκη. Άρτος Ζλόκας, το ξέσπασμα της Ομόνιας. Κόρνερ που εκτελείται στο πρώτο δοκάρι, γκολ, 1-0. 1-0 για την ΑΕΛ με τον Πίτερο Θορίκου. Κεφαλιά για τον Σερτζάο, εκεί με τον Φασόπ γίνεται το λάθος. Σερτζάο, εκπληκτική επέμβαση από τον Εμπέντε, το ανάποδο ψαλίδι, βάλ out. Για τον Ρόκε, ξεφεύγει όμορφα ο Ρόκε, πέφτει πέναλτι. Μίκαλτσα, να επιστρέψουμε στο παιχνίδι μας. Μίκαλτσα και μπάλα στο δοκάρι. Χάθηκε η πολύ μεγάλη ευκαιρία. Ρόκε, εκπληκτική ευκαιρία στο δοκάρι. Νέα μεγάλη φάση για την ΑΕΛ. Τελείται από τον Τζούνιορ, απευθείας γκολ, 2-0. Άνοιξε το τείχος και η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα. Τζούνιορ, λάθος η απομάκρυνση, Σερτζάο, γκολ. 2-1. 2-1 μειώνει στο 84 η Δόξα. Από το πουθενά η Δόξα, καθώς αυτή η φάση